Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Είναι το Green Mile TV, η πρώτη εκπομπή και καλεσμένο το πέστο πολιτικής ομάδας Μιχάλης Βουλένογλου. Μιχάλη, καλησπέρα. Καλώς ήρθες στην εκπομπή μας. Και θέλω να μας πεις ποιοι είναι οι στόχοι του Green Mile για τη φετινή χρονιά. Πιστεύεις ότι κάτι λιγότερο το τρέπλ θα είναι αποτυχία? Είναι δεδομένο. Το τρέπλ είναι βασικός στόχος. Πρωτάθλημα, κύπελλο και Super Cup. Αυτό το έχουμε πάρει ήδη Και πάρουμε και το επόμενο. γιατί θα πάρουμε και το επόμενο. Είναι δεδομένο. Πώς βλέπεις το επίπεδο της ομάδας φέτος, συγκεκριτικά με πέρυσι? Τι να βλέπω το. Το επίπεδο της ομάδας. Δεν έχει ανέβει. Τι λέμε, με την προσθήκη του Σωτήρη του Μπέκα, του Γιώργου του Κούβαρο, ο οποίος είναι αναγεννημένος, και του Νίκου του Καράτζαρη, ο οποίος είναι MVP οικής, ας πούμε, η ομάδα είναι σίγουρα ένα επίπεδο πάνω. Ο βάσος του πάντων μας. Πώς βλέπεις συγκεκριτικά με πέρυσι? Και αυτή καλή είναι. Αλλά προσπαθούμε, νομίζω ότι είμαστε καλύτεροι. Και θα τα απεξέλθουμε στις δυσκολίες. Μάλιστα. Ενώ αυτό το ωραίο παιχνίδι γενικά, πώς βλέπεις τώρα πια που η ομάδα έχει τόσους πολλούς παίχτες, όπου φτάνουμε σε ένα σημείο να είμαστε 10 και 12 σε κάθε παιχνίδι, πρέπει να παίζουμε 7 ή 8 μόνο. Δεν υπάρχει πλέον, καλή φορά, ναι, και όλοι θα παίζουν. Όλοι θα παίζουν, μάλιστα. Τώρα αυτό που κάνεις μπορεί να βγει και ανάποδα, αλλά δεν θέλω να σε πω. Μάλιστα. Καλύτερα για να το δείτε. Πώς βλέπεις η ομάδα στο οργανωτικό επίπεδο? Στο οργανωτικό επίπεδο είμαστε άριστα. Παίρνουμε άριστα στο επίπεδο επικοινωνίας, στο επίπεδο το site, τι να πει κανείς στην ομάδα. Δεν θα τον κάμερα μάνα δείξει εδώ πέρα λίγο. Πολλές ομάδες της άλλης εθνικής θα ντρεπόταν να δουν το site. Να δείτε εδώ πέρα πώς μαθαίνεις προπονητικό. Ο προπονητής Αλκυλένου από το Championship Manager. Βλέπετε εδώ πέρα. Τι άλλο να πούμε, πες. Ξύπνησα. Έχει δίκιο μου. Αυτό δείχνει... Να πούμε ότι θα συζητήσουμε με τον πρόεδρο τα πριν και με τον αρχηγό Γιώργο Κουβάρη. Μάλιστα. Τα πριν για το φετινό πρωτάθλημα, εμείς έχουμε θα κάνουμε τα αιτήματά μας και ο πρόεδρος θα μας απαντήσει. Ωραία, τους περιμένω θέλω να πω και εγώ. Αυτός ο χαβαλές που έγινε πριν από λίγο ήταν αυτόητος και δείχνει το κοινωνικό κλίμα που υπάρχει στο σύλλογο. Γιατί είμαστε πάνω απ' όλα μια οικογένεια, Μια οικογένεια. Λοιπόν, το Green Mile TV τελείωσε η πρώτη εκπομπή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα είμαστε μαζί στη συνέχεια. Μιχάλης Βουλένογλου, ο Green Mile στο Green Mile TV. Να είστε καλά.